Ναι, κύριε Βασίλη, δώρεστε με το ανέμοντες μας την κατακλεινή των Βατριλίκων, των ονομάς των νέων. Παναγία Θεάστο Δόμωσον κράτους, η αδιέρευσης, η ανθρώπων και γραφονική, ευδόξον και στον Θεό, που συνέχισαν και αδύναμος, και πάσαν περίεργα την ειδογυλότητα, τότε σώμα τη διάθεση, και να διαποντός δοξάζω είμαι όπως και να και λέγω εις Άγιος εις Κύριος, Ιησούς Χριστός εις δόξα Θεού καθώς αμήν. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, Κύριε Σώμαστε αμήν, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Χριστός αληθινός Θεός ημών και σωτήρης Παναθάνη και Παναγώμα και σε του Μητρός δυνάμει και τιμή και σωτήρου καλούς, προστασίες των ημείων εκουρανίων δυνάμεων, προστασίες του τιμίου δόξου Ποφήτου Προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Εδόξων και Πανεθνών Αποστόλων, των Αγίων Εδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών Αθανασίου Σημειών, Σάβα Πέτρου, Οφρίου Ιωάννου, Δαμασκηνίου και Νικολά του Πλανά, των Αγίης Πατρός ημών Γρηγορίου Πάπα Ρώμης του Διαλόγου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ και Άνης, των Αγίων Εδόξων Ιερομαρτύρων, των Κρεσών Επισκοπησάντων και του Οσίου Πατρός ημών Παύλου του Απλού και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών Κύριε Ιησού Χριστέ Αυτός, ελέησον και σώσον ημάς. Ευλογημένη Βασιλεία Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νίκαια είτε εις τους αιώνας των αιώνων. Δέχτε το σκηνήσον και προσθέσουν το Βασιλείο Θεό, δέχτε το σκηνήσον και προσθέσουν το Βασιλείο Θεό, δέχτε το σκηνήσον και προσθέσουν το Βασιλείο και Θεός μου. Ευλόγηση και με τον Κύριο, Κύριο Θεός μου, μεγαλύτερος Πόδρες, συνοδεύουσαν μεγαλύτερα Αντιλάβους όσων ελέησον για διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητης, της Παναγίας Ακράτου, υπερευλογημένης, εδώ του δεσποινισμού Θεοτόκου και Αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, ο Χριστός Θεό παραδόμεθα, ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πάτρι και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νικαιαή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Εκ παθέων και τραξάσει, Κύριε, άκουσαν της φωνής μου. Γεννηθείτε το άκους, προσέχετε στη φωνή της δεήσεώς μου. Εάν ανομίες παρατηρήσεις και η Κύριε της υποστήσετε, ότι παρασύει ο ηλασμός στην. Ένεκα τον όρο σου υπέμενα σε Κύριε, υπέμενε η ψυχή μου και λόγο, και η ψυχή μου στον Κύριο. Από φυλακτής πρωίας μέχρι τους προς φυλακτής πρωίας και εξάρτημα τα έλεος με τον Κύριο. Το παρατηρείο το έλεος το έλεος και πολύ παραστολήθωσης και αυτός λυτρός των Ισραήλ πασών των ανομιών αυτού. Κύριε, που ψώθη η καρδία μου, δε μετεωρίστησαν η ορφανή μου. Δε πορεύτηκε μεγάλωσε, δεν θα μαθήσει περαιμέ. Κύριε, του χρόνου, αλέξουσε την ψυχή μου του απογεγαλακτισμένων επί της υστέραν αυτού, ως ανταποδώσεις επί την ψυχή μου. Ελπιστάτω εις τα τέλη του τον Κύριο από τον ύν και ως του αιώνος. Μνήχτε Κύριε του Δαβίδ και πάση της πραότητος αυτού, ως όμως του Κυρίου ήξατε το Θεό Ιακώβ. Ή εισελεύσαμε εις κίνδομα ύπνου, ή αναβήσουμε τη θρήνη της τρονής μου. Ή δώσω ύπνο της οφθαλμής μου και της βλεφάρης μου σταθμών και ανάπαυση της προτάπης μου. Έως σου έβρω τόπο το Κυρίος, κίνδομα το Θεό Ιακώβ. Εδώ οικούσαμε αυτήν νεκρατά, έβρωμεν αυτήν της παιδείας του δερμού. Εισελευσόμετα εις τα σκηνώματα αυτού, προσκυνήσομεν εις τον τόπον που έκτισαν οι πόντες αυτού. Ανάκτησε Κύριε την ανάπαυσή σου, στήκη η κοινοτός του εγγυάσματός σου. Γυρίσου εν πίσω τη δικαιοσύνη και οι όσοι ίσου αγαλιάσονται. Ένι και Δαβίδ του δούλου σου, μη αποστρέψει στο πρόσωπο του Χριστού σου. Όμως εκείνος το Δαβίδ αλήθεια και ουδή αθετήσει αυτή. Εκ καρπού της Κυρίας οθήσουν τον θρόνο αυτού. Εάν φυλάσσονται οι ίσου τη διαθήκη και τη δυναστήριά μου ταύτα, αν διδάξω αυτούς και οι αυτών ως του αιώνος καθιούνται του χρόνου του. Ότι εξελέξαντος Κύριος της Ιώνης θα ζητήσει το αυτήν θερκία εαυτό. Αυτή η κατάπαυσής μου σε αιώνα αιώνος, ότι κατηχήσω, ότι ηρετησάν αυτή. Ευθύναν αυτή των ευλογών ευλογήσω, στους τοπούς αυτής προστάσω άρθον. Τους ιερείς αυτής εμπίσουν σωτηρία και οι όσοι αυτής αγαλιάσει αγαλιάσονται. Εκεί και την ειρήνη του Κύριου ελέησόμεν. Αντιλάβους όσων ελέησον για διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητης. Παναγίας Ακράτου υπερευλογημένης, εδώ του δεσποινισμού Θεοτόκου και Αϊπαρθένου Μαρίας, και τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαν
ορκίζονται σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών. Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε, Ότι εσύ ο Θεός ημών, Θεός του ελεήν και σώζει και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, του Πατρί και του Υιό και του Αγίου Πνεύματι νικαιάη και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Κύριε και εξάξα πρόσε εις ακούσον μου, Κύριε. Κύριε και εξάξα πρόσε εις ακούσον μου, πρόσχε στη φωνή της δεήσεως μου. Έντο και κραγένε με πρόσε εις ακούσον μου, Κύριε. Κατευθύνθητο η πρόσεχή μου, ως τη μία μαϊνοποιών σου, με βάση των χειρών μου θυσία εσπερίνη, εις ακούσον μου, Κύριε. Εάν νομίας παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, της υποσχίσετε, ότι παραχείω η λαθός εσύν. Δεύτε προκυνήσω με το της ζωής ημών προξενών, προφηνώς ξύλων σημερών, Ιησού του Θεού ημών τον σταυρολιούχε. Άνατος ετρώθηκε η Ανάσταση φήμη, της εξεκώσει εκενουργήκη σαφώς, στορίσαμενο κράζοντες είμαστε της Θείος Παθών, ή να σώσεις τα σύμπαντα, ο Θεός ημών δόξασιν. Ένε και εν το όνοματό σου υπεμεινάς η κηρυπαίνησιν στον όλο του εξενιστική μου επί των Κύριων. Κράτος αυτός μάχητον χριστιανιστήν δέδωσε, ο σταυρός σου σωτήριον. Δηλούς αλλοφυλάκων εθνών προφούνται, πλήθη και ειρήνη της Εκκλησίας του Χριστέ, επισκιάζει ορθόδοξου της καλός, ον τέρμιν ασπαζόμεθα και σχεδός ανακάζομεν, της μερίδος αξίωσον και ημάς των Αγίων σου. Αποφυλάκης προϊάς με ερημητός, αποφυλάκης προϊάς, ελπισάτο Ισραήλ επί των Κύριων. Δάκρυση καθάραντες, δα της πηχής αισθητήρια, και νηστεία άγνησαντες, δεν σε προσκυνήσομε του σταύρου των ξύλων, βίου καταργούνται τα ψυχοφθόρα της αρχός, η εγκρατεία ανασχετήματα, το σταύρο θεντικράζοντες της ισοτήρ καταξίωσον, τριμέρου εγερσεώς, προσκυνήσε την έλαμψην. Ότι παρά το Κύριο τέλος και πολύ παρά αυτό διπλός και αυτός διπλός τον Ισραήλ εκπασών των ονομιών αυτού. Απλότητος τρόπισε αυτόν οραΐσα σώσιε απλούς και πράος και μέτριος, παύλε μακάριε, αληθός ευήχθης και θεράτος νησίος, εγένου διαβίου λαμπρότητος του πάντου κράτορος, οδικέτε βεβαιόμεθα υπερ πάντων των ανεφημούντων σε. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσατε αυτόν πάντες οι λαοί, υπήρχες ευθύτητη ψυχής και στεροφρονήματητα της ασκήσεως κάματα, παύλε μακάριε, και κατά δαιμόνων εξουσίαν η λιπάς, την χάριν δεδεγμένος του πνεύματος η πολιτεία σου, και την τούτον καταβεβλικάς δυναστείαν συντονιστείς εσύ. Ότι ο Θεός τέλος αυτής μας και η αλήθεια του Κυρίου μένει στον αιώνα, ψυχή σου των πόθων των θερμών και ενός το άτρευτον, και το ανέντοτο φρόνημα επί τα κρύφωνα. Ο Μέγας σιγάστη αληθώς Αντώνιος, αυτού αρνημητής και ομότροπος, παύλε γενόμενος, της αργός ή της ασκήσεως, χαρισμάτων πλουσίων ηξίωσεν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, της εγκρατείας της θαυμάσιν υποτά
Σιγάρ Αντωνίου του Πάνη, καλώς εκπαιδευτής, νεάζω φρόνημα εγκυράτη, προς τους αγώνας επεδείξω και καθαρτής την καρδία, πλουσίων αμοιβών ηξιώτης, παρά της αένα ουπηγής του σωτήρος ημών, ονικέτευε Παύλε Μαγαριέ, ελεηθήνε τας ψυχάς ημών. Και εις τους αιώνας των αμήν, σήμερον ο Δεσπότης της κτίσεως και Κύριος της δόξης, το σταυρό προσπυρνείται και την πλευράν κεντάτε. Πόλης και όξους γεύεται ο γλυκασμός της Εκκλησίας, στέφανον εξακανθών περιβάλλεται, ο καλύπτων ουρανών της νεφέση. Έναν ενδιέται χλέβης και ραπίζεται πυλήνη χείρη, ότι χείρη πλάσας των ανθρώπων, των όθων φραγγελούται, ο περιβάλλον των ουρανών ενεφέλες, εμπτυσμούς και μάστιχας δέχεται, ονειφισμούς και κολαφισμούς, και πάντα υπομένει διεμέτων κατακρίτων, ο λυτρωτής μου και Θεός, ή να σώσει τον κόσμον εκπλάνης ως ευσπλάχνος. Σοφία ορθή. Φως ηλεκτρονικής δόξης των Πατρός του Αγίου και Μάτρους του Χριστέτου μας εκμιλιουδήσιν, γεγόντες φώσεις περιμονινούμεν Πατέρα, Υιόν και Άγιον Θεών άξιος εν πάση της και Θεού ζωή με την δούδη ο κόσμος θεοξάζει. Εσπέρας. Το κείμενο. Ήχος πλάγιος δευτέρος ψαλμός, εξικοστός, έβδομος, άσετε το Θεάς, εψάλετο μονοτι αυτοδοποιήσε, το επιβεβαιότητας μα Κύριος όρμος του δείχνης. Και νέσαι στο ανάγνωσμα. Σοφία πρόσκομεν. Ο Θεός είπε στον Νόε και στους γιους του, τώρα εγώ συνομολογώ τη διαθήκη μου μαζί σας και με τους απογόνους σας που θα γεννηθούν μετά από εσάς και με κάθε ζωντανή ύπαρξη που είναι μαζί σας, με τα πουλιά και τα ζώα, με όλα τα θηρία της γης, όλα όσα βγήκαν μαζί σας από το πηγωτό. Θα συνάψω τη διαθήκη μου με εσάς, ώστε να μην πεθάνει πια κανένα ζωντανό πλάσμα από το νερό του κατακλυσμού, ούτε να ξαναγίνει πια κατακλυσμός για να καταστρέψει όλη τη γη. Είπε ακόμα Κύριος ο Θεός στον Νόε, ως σημάδι της διαθήκης μου που θα ισχύει αιώνια, ανάμεσα σε μένα και σε εσάς και σε κάθε ζωντανή ύπαρξη που είναι μαζί σας, σας δίνω τούτο, βάζω το ουράνιο τόξο μου στα σύννεφα και θα είναι σημάδι της διαθήκης ανάμεσα σε μένα και στη γη. Όταν θα σκεπάζω με σύννεφα τη γη θα φαίνεται το ουράνιό μου τόξο στα σύννεφα, τότε θα θυμάμαι τη διαθήκη μου ανάμεσα σε μένα και σε εσάς και σε κάθε ζωντανό οργανισμό και δεν θα βρέξει πια τόσο που να ξαναγίνει κατακλυσμός, ώστε να εξαφανίσει κάθε πλάσμα. Στα σύννεφα θα είναι το τόξο μου και θα το βλέπω και θα θυμάμαι την αιώνια διαθήκη μου ανάμεσα σε μένα και στη γη και σε κάθε ζωντανό οργανισμό που βρίσκεται στη γη. Ο Θεός επανέλαβε στον Νόε, αυτό θα είναι το σημάδι της διαθήκης που συνομολόγησα με όλα τα πλάσματα που υπάρχουν πάνω στη γη. Προκείμενο είχος πλάγιος δευτέρος ψαλμός της Κωστοπόλγος, η σωτηρία των Θεός αντιλάζει το μηδέτωσαν το εκεί και εφραντήτως Αμοιών το ανάγνωσμα. Σοφία ορθή, ως Χριστού φαίνει πάση. Αμοιών το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσκομεν. Του συνετού τα λόγια τα
ταπενεύουν οι άνθρωποι ενώ χλεβάζουν όποιον συσκέψει την οθρό. Καλύτερος ο άνθρωπος που για τον εαυτό του εργάζεται δίχως τιμές, παρά αυτός που περιβάλλει τον εαυτό του με τιμές και το ψωμί στερείται. Ο ενάρετος λυπάται τη ζωή των ζωντανών, ενώ τα σπλάχνα των ασεβών είναι άπονα. Όποιος καλλιεργεί τη γη του χορταίνει το ψωμί, ενώ όσοι ασχολούνται με έργα ανώφελα είναι άμυαλοι. Όποιος ευχαριστιέται να συχνάζει τα καπηλιά, στο σπίτι του θα αφήσει ανυποληψία. Οι επιθυμίες των ασεβών είναι κακές, μα οι ρίζες των ευσεβών είναι ακλόνητες. Ο αμαρτωλός από τα αμαρτωλά του λόγια πέφτει σε παγίδες. Ο δίκαιος όμως ξεφεύγει από αυτές. Όποιος έχει το βλέμμα ήπιο βρίσκει συμπάθεια, ενώ όποιος σε δίκης καταφεύγει τους συνανθρώπους του στεναχωρεί. Από τα λόγια που θα πει το στόμα του
του μαθητές, πάντα με παρεδόθη από του πατρός μου και ουδείς επιγινώσκει τον Υιόν ημί ο πατήρ, ουδέ τον πατέρα της επιγινώσκει ημί ο Υιός, και ο εάν βούλητε ο Υιός αποκαλύψε. Δέχτε προς με πάντες υποποιώντες και πεφορτισμένοι, καθώ αναπαύσω ημάς, άρα δε των ζυγών μου εκτιμάς, και μάθετε απ' εμού ότι πράος ημί και ταπεινώς την καρδία, και βρίσετε ανάπαυση τες ψυχές ημών, ο γάρ ζυγός μου Χριστός, και το φωτίο μου ελαφρόν εστί. Δόξα Συ Κύριε, δόξα Συ. Ήχομαι πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών ήχομαι. Κύριε Πανοκράτο, ο Θεός των Πατέρων ημών, δε μετά του πάπουσον και ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα έλεος του, δε μετά σου επάπουσον και ελέησον. Έλεομεθα υπέρ των εξωγών και ορθοδόξων χριστιανών. Έλεομεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Βαρθολομαίου, του πατρός ημών Μακαρίου Ιερομονάχου, και πάσης του Χριστού ημών αδελφότητος. Έλεομεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, ιστορήσεως και αφέσεως ονοματιών, των δούλων του Θεού, πάντων των πατέρων και αδελφών ημών, των κατοικούντων και βρισκομένων στο Άγιον Ιμωρικών Ζώων, των ευλαβών προσκυνητών, των εργαζομένων αυτών μετά των οικείων και σύνγενων αυτών, και πάντων των επιλαμμένων ημί της αναξής έρχεστε υπέρ αυτών. Έλεομεθα υπέρ των μακαρίων και ιδιοκτητών σε υγείας μονιστάτης, και υπέρ πάντων των αναπαύσαν κατά πατέρων και αδελφών ημών, των επάδευς ευωσκημένων και απαναχτού ορθοδόξων. Έλεομεθα και μακαρία μνήμης και ονείμενα πάθος της ψυχής του και κειμένου του Θεού, Παύλου μοναχού, και υπέρ του συγχωρηθήν αυτό Παύλου πλημμένου με εκούσιόντε και ακούσιον. Έλεομεθα και υπέρ των αδερφών ημών, των διακονίες όντων και πάντων των ελεούντων, βοηθούντων, διακονούντων και διακονισάντων, εν τη Αγία Μονή ταύτη. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δεύσαστε κατοικούμεν το Κυρίο, εις της κύβερον κατοικούμεν δεηθόμεν, είναι ο Κύριος να τους ελεήσει, κατοικήσε αυτούς τον λόγο της αληθείας, αποκαλύψε αυτής του Ευαγγέλιου της δικαιοσύνης, ενώσε αυτούς η Αγία, αυτούς καθολική και αποστολική εκκλησία, σώσον ελέησον αντιλάβουν και διαθέτουν αυτούς ο Θεός της η χάρητη, η κατοικούμενες κεφαλάσσιμο το Κυρίο κίνεται. Τίνα και αυτής εν ημί δοξάζωση το πάνημον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, ειν και άη και εις τους αιώνας των αιώνων. Όσοι κατοικούμενοι προέρχεται, όσοι προς το φώτισμα προσέρχεται, εύξαστε προς το φώτισμα το Κυρίο, η πιστή υπέρτον προς το Άγιο φώτισμα ευτρεπιζομένων αδελφών και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Όπως είναι ο Θεός ημών στηρίξει αυτούς και δυναμώσει, φωτίσει αυτούς προς του γνώσεως και ευσεβίας, καταξιώσει αυτούς εν καιρόν ετέρτος του λουτού της πανγενεσίας, της αφέσεως των ομαθιών και του εγγύματος της αυταρσίας, αναγεννήσει αυτούς δίδατος και πνεύματος, χαρίσισε αυτής την τελειότητα της πίστεως, συνεταρρυθμίσε αυτούς τη Αγία αυτού και εκλεκτή φήμη, σώσον ελέησον αντιλάβουν και διαφύλαξον αυτού του Θεός εσύ χάρητη.
κατακρίτως τους μάνες της καλίστεσαι, τον ουράνιο Θεό Πατέρα και λέγειν. Ετέρημον εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, εφέτε βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανών και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσου ημίν σήμερον και άφεση ημίν τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν στους οφειλέτες ημών, και μη εις ενέχεις ημάς πειρασμό, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Τότε σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη της δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, Πνεύματι σου, και παλάσιμο το Κύριο πείσμαμεν. Κύριε. Χάρητη και ειλικρινής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού με την Παναγία και του Παναγίου και του Αγίου σου Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πρόσεχε του ψεύδους σου, να σε είδα και τελείωσε το χρόνο σου, Κύριε σου, γιατί στο εκδάσεις μας. Ο άνατο πάτε συγκαλήμενος και οδηγεί να άπτεις ημών και καταξιώσεις μας και δέας σου, και θα δίνει και θα κάνεις ημών του και του Θεού, και σου ημών πάνω το λαό. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Πρόσχομεν τα προηγιασμένα Αγία της Αγίας. Αγιός εις Κύριος Ιησούς Χριστός, εις δόξα Θεού Πατρός. Αμήν. Πιστεύω, Κύριε, και ομολογώ ότι εσύ ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος, ο ελθόν εις τον κόσμο με μαρτωλούς όσων πρώτος είναι η εγώ, έτσι πιστεύω ότι τούτο αυτό εστί το άφραντος όμως, και τούτο αυτό εστί το τίμιον αίμα του δεωμένου. Και αγάπης προσέλθετε. Σώσον ο Θεός το λαό σου και ευλόγησον η κληρονομία σου. Ευχαριστήσω τον Κύριον εν παντικαιρό, διαφοντός η έμεσης αυτού εμπιστών αυτού. Ας των ουρανίων και τη γης καταπεράγγελος, κατά πνευμάτων πονηρών, εξουσίαν εκ Θεού δεξάμενος Θεοχώρε, αυτό της λίμνης λυτές σου ημάς ατρόπους διαφύλατες, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, πιστεύοντας την πρεσβεία σου, φόβο Θεού και αγρότηση, Ιέσου ζωή την επίγειον, του νυν και της όμως νεώνης, πρεσβεία Κύριε, πάντων των Αγίων και συμφέροντος, Κύριε στην βασιλή, και ελέησον ημάς ως μόνος του Κύριου. Και Κύριε δεηθόμεν, ο πάνω τέλος χωρίς ο λόγος του Κύριε και κελεύσες τη γη πάνω αυτούς εκπίν καρπούς, εις απόλαυσιν και τροφήν μετέρας, ότι σπέρμας εις τους της πέδας και δανείς των εμβευλών ευρωγέντων απροτέρους των αδείξας, αυτός πανάγαθε βασιλεύ και τα σπέρματα θαύτασιν της διακότης καρπής ευλόγησον και τους εξαρθών μεταλαμβάνοντας αγίασον, ότι εις δόξας είναι και στιγμήν του οσίου της εφόρου πατρός ημών Παύλου του απλού τάσα προετέθησαν παρά των δούλων και εκ μνημόσυνων των ενεσεβή την πίστη τελειωθένων. Παράσκου δε αγαθέ της τερστρεφήσεως η τάσα και της μνήμη επιτελούσε πάντα τα προσωπηρία αιτήματα και των αιωνίων αγαθών την απόλαυση. Πρεσβείες Παναχάνοντες του Ισημών Θεοτρόπου και Πατέρου Μαρίας, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Παύλου του απλού, που και την μνήμη επιτελούν
Παναγίο και αγαθό και ζωοποιός πνεύματι νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος πάνω σε ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος πάνω σε ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος πάνω σε ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς, Κύριε ηλάσης της αμαρτίας ημών, δέσποτας κόρης της ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και Αγίας ασθενείας ημών, ένα και το όνομα αυτός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, ελευθείτω το όνομά σου, Θεέ βασιλεία σου, γεννηθήτω ο θέρμάς σου, των ουρανών και της γης, ανάτων ημώτερο και γούστος δώσουν εις σήμερ, και άφεσον ειν τα φωτήματα ημών, ως και εμείς αφίων εν τους ουλεύς ημών, και εμείς εν έγης ημάς πειρασμός, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρού. Ότι σου είναι η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το πνεύμα των ιερών και τελειωμένων, τα φύλλα του σώτερον από τα φυλάκια, την μακαρίαν του και τώρα σε φιλάνθρωπε. Πιστή κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναβάμονται ανάπαυστον και τα σπίτια σου μόνο ότι υπάρχεις αθάνατος. Κύριο και Αγίο Πνεύματι, Υιό Θεός ημών κατά βάσης άδειν και τα σωτήρας λύσας των πεπατημένων. Αυτός και τα σπιχάς των γλών σώτερα ανάπαυσον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ημών η άλλη και άκαντος καθένος, η Θεόνας πόρος και ίσας, αφρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρηθήνε, τα σπιχάς στην ύπνο των δούλων σου. ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλέος σου, διομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ αναπάσους των ψυχών των κεκτημένων δούλων του Θεού, των μακαρίων και δημοκτητόρων της Αγίας Μονής Ταύτης και πάντων των αναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευσε εποσημένων και απαναχού Ορθοδόξων και των δούλων σου Νίλου και Μιχαήλ των Αρχιερέων, Βιτρός, Ιωάννου Θεοδοσίου, Νουκρίου και Ναβίου Παραλάμπους, Διονυσίου Αβημελέκ, Μωυσέως των Ιερομονάχων, Ιωσήφ Αρσενίου Παύλου, Δανίλου Μητροφάνου, Ιωακήμ Ανδρέας, Τερουβίου Μαρίας, Γαβριλίας των Μοναχών, Γεωργίου Δημητρίου, Ζωής Νικολάου, Όλγας Κωνσταντίνου, Δεσποίνης Ανθής Ανδρέου, Αθανασίου Στραλάτου, Ελένη Μιχαήλ Διονυσίας, Αθανασίου Βασιλείου Εκατερίνης Δημητρίου, Ηλία Αγγελικής Γεωργίας, Μαριάννης Ελευθερίας Ελευθερίου, Ιωάννη Ελευθερίας Αυγός Αναστασίας, Σταύρου Αγγελίου Μητών Γεωργίου Χρυσάνθης, Χρήστου Σάββας του Τάνας Ευαγγέλου Αρχελάου, Ζαχαρίου Χρήστου Κωνσταντίνου Σάββα Ανδρονίκου Ευαγγελία Γαλήνης, Γεωργίου και Γεωργίας, και υπέρ του συγχωρηθήν αγαθών πλημμυριμέ ακούσεων και ακούσεων. Το όπως Κύριος ο Θεός τάρσας ψυχάς αυτόν ελπαιδεί και για να πάγονται τα ελέη του Θεού τη βασιλεία των ουρανών και άψον εαυτών αμαρτιών παρά Χριστό το θάνατο βασιλεί και θαυμόν ετισόμεθα του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκώσας των θάνατων καταπατήσας των διάβολων καταγγείλας και ζωή των κόσμων σου δωρησάδενος αυτός Κύριε ανάπτυξος τα ψυχάς των κεκτημένων δούλων σου εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωρό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα πέτρα οδύνη λύπη και στεναγμός, παναμάτημα το παραυτόν πρασπένε λόγω η έργο η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ως συμφόρησον, ότι ου πλέσιν άνθρωπος ως ζήσεται και ου χαμαρτήσει, σιγά μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχει, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια, του Κυρίου δεηθόμεν, ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση των κεκτημένων δούλων σου, των μακαρίων και δημοκτητών της Αγίας Μονής Ταύτης, και πάντων των αναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάρρεσεων ευωκειμένων και επαναχού Ορθοδόξων, Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να αναπέμβομεν, συν τον άρθρο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νικαιάη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από την νικαίος του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από τον νικαίος του αιώνος. Όνομα Κυρίου ευλογημένον από τον νικαίος του αιώνος. Κυρίου δεηθόμεν. ελέησον. Ευλογία Κυρίου και έλος εν θυμάστε αυτή τη αγάπη και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών της πρεσβείας Παναχράντου και Παναγωγού Αγίας Αυτομητρός δυνάμει του Τιμίου και Ζωπίου Σταυρού προστασίας των ημέρα Κουρανή δυνάμεων ομάδων οικεσία του Δημίου δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου των Αγίων Εδόξων και Πανεπιστήμων Αποστόλων των Ελλαγής Πατέρων ημών μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων των Αγίων Εδόξων και Καλλινικών Μαρτύρων των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών Αθανασίου Σημείων Σάββα Πέτρων Νουκρίου Ιγάνδο Μαστιμική
Λάτνανα, του Αγίου Ιερομάρτυρος Κοσμάτου Πρώτου και των συναυτών ερετένων, του Εναγής Πατρός ημών Γρηγορίου, Πάπα Ρώμης του Διαλόγου, των Αγίων Ιωδικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων Ιερομαρτύρων των Εκερσών Επισκοπησάντων, και του Οσίου Πατρός ημών Παύλου του Απλού, που και τη μνήμη επιτελούμε και πάντως των Αγίων ελεήσει και σώσε εμάς ως ανατός και φιλάνθρωπος, διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς.